Ειδικές δυνάμεις των δρομών. Δευτέρα Μάρη. Από τη Βιετνάμ. Ειδικές δυνάμεις. Θέση ασφάλ. Ειδικές ανάγκες. Θέση ασφάλ στο 201. Εδώ βλέπουμε το πτώμα Βαϊαβραμίδης. Εδώ βλέπουμε έναν αιωνικό πεθαμένο, τον Κουτάντο. Εδώ βλέπουμε το κομμάντο με ειδικές ανάγκες στο Φραγκογιάννη. Αύριο θα μάθουμε να πηγαίνουμε και το άλλο χέρι. Προδεύουμε. Αλλά δεν είχε λίγο βιντάκι ρε μαλάκα, λίγο πριν το άλμα. Μες στο άγχος όλοι. Όλοι την πίνουνε και δεν μας δίνουνε. Πες βίντεο ρε μαλάκα. Όχι ρε. Κόπρε, απολυόμαστε, το έχεις πάρει γραμμή. Εγώ φίλε έχω απολυθεί από τις 120 κάπου εκεί. Είναι μία αναρωτήση για σήμερα. Πόσο είναι? Μία αναρωτήση για σήμερα. Sony Ericsson. $300 λελέ, Δεν go μπορούσαμε να home. είχαμε δύο Βραζιλιάνους. Τελευταία μας συντήρηση. Ο άλλος ονειρεύεται Βραζιλιάνε. Άκου, δύο Βραζιλιάνους μαύρες. Να έχουμε μία ώρα ανάμεσα σε δύο φίνικες. Αυτές να μας κάνουν αέρα με κλαδιά φίνικα και να πεις Μαργαρίτα. Εντάξει, προς το παρόν... Ο πεινασμένος Καρδέλια ονειρεύεται. Προς το παρόν ξάπλωστό στα κατρουλιά. Κάπως και έρθει η Βραζιλιάνα από δίπλα. Μια λάστρα που ρε, θα του πάω να παίξει.